Οι αστρολόγοι, θεωρητικά τουλάχιστον, δεν έπεσαν πολύ έξω όταν, προσπαθώντας να σχεδιάσουν μια εικόνα ενός ανθρώπινου νου ή ψυχής, σχεδίασαν έναν βασικό χάρτη του συνόλου του σύμπαντος, με κέντρο τον χρόνο και τον τόπο της γέννησης του συγκεκριμένου προσώπου. Δεν ήταν κακή ιδέα, αλλά δεν νομίζω ότι οι αστρολόγοι ξέρουν να διαβάσουν τους χάρτες τους, γιατί οι χάρτες είναι πολύ πρόχειροι. Αλλά το ουσιώδες σημείο είναι προφανώς ότι κάθε ένας από εμάς, όχι μόνο τα ανθρώπινα όντα, αλλά και κάθε φύλο, κάθε ζυζάνιο, υπάρχει με τον τρόπο που υπάρχει μόνο επειδή υπάρχουν και όλα τα υπόλοιπα γύρω του. Με άλλα λόγια, υπάρχει μια σχέση μεταξύ του κέντρου και της περιφέρειας, η οποία μοιάζει περισσότερο με την σχέση των πόλων ενός μαγνήτη. Χωρίς κέντρο δεν υπάρχει περιφέρεια. Χωρίς περιφέρεια δεν υπάρχει κέντρο. Και αν και η πόλη είναι ξεχωριστή και είναι τρομερά διαφορετική, υπάρχει κάτι ανάμεσά τους, όπως ακριβώς στο βόρειο και τον νότιο πόλο ενός μαγνήτη που ενώνονται μέσω του μαγνήτη. Έτσι το άτομο και το σύμπαν είναι αδιαχώριστα. Το περίεργο είναι ότι ενώ είναι αρκετά εύκολο αυτό να διαπιστωθεί στην θεωρία, πολύ λίγοι άνθρωποι το γνωρίζουν με έναν ισχυρό, ουσιαστικό τρόπο, όπως γνωρίζουμε το μπλε του ουρανού και την αίσθηση της θερμότητας. Είναι περισσότερο μια ιδέα από ότι μια συνειδητοποίηση. Μου κακοφαίνεται όλο και περισσότερο η αποτυχία μας να νιώσουμε σαν στο σπίτι μας μέσα σε αυτόν τον καταπληκτικό εγκέφαλο, τη φύση, στον οποίο ζούμε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα του αρχικού, του βασικού μας λάθους στο σκεπτικό μας για τον κόσμο και είναι με τη σειρά του η αιτία αυτού που αρχίζει να διαφαίνεται ως η αποτυχία της τεχνολογίας μας. Το γεγονός είναι ότι όλα όσα κάνουμε προσπαθώντας να βελτιώσουμε τον κόσμο είναι επιτυχημένα αρχικά. Φέρνουν εντυπωσιακές βελτιώσεις στην ζωή μας, αλλά μακροπρόθεσμα μοιάζει να καταστρέφουμε τον πλανήτη με τις ίδιες ενέργειες που προορίζονταν να τον ελέγξουν και να τον βελτιώσουν. Και με ενοχλεί αυτό, γιατί είμαστε πραγματικά τόσο αφελείς που δεν καταλαβαίνουμε ότι αυτό που καταφέρνουμε όταν επεμβαίνουμε δυναμικά και σε μεγάλη κλίμακα στον φυσικό κόσμο, που στην ουσία δεν είναι επέμβαση, γιατί αυτό θα σήμαινε ότι είμαστε κάτι διαφορετικό από αυτόν, κάτι εξωτερικό. Αλλά αυτή μας η επέμβαση νομίζω ότι εκείνο που κάνει, κατανοώντας τον φυσικό κόσμο με όρους γλωσσικούς, αριθμών, με όρους μιας λογικής πολύ απλουστευμένης, είναι να φέρνει μόνο πρόχειρα αποτελέσματα. Αρχικά καταλαβαίνουμε τα πάντα με όρους γλώσσας και αριθμών, τα οποία είναι στοιχισμένα σε γραμμές, σε στήλες και τα μάτια μας πρέπει να σκανάρουν αυτές τις γραμμές για να τις κατανοήσουν. Αλλά όταν σκανάρω ένα τοπίο της φύσης, δεν το κάνω γραμμή τη γραμμή. Βλέπω την όλη του εικόνα μονομιάς. Το δέχομαι εντός μου, σαν να ήταν ευρυγόνιος φακός. Όμως, όταν προσπαθώ να κατανοήσω τον κόσμο μέσα από την λογοτεχνία και τα μαθηματικά, πρέπει να σκανάρω γραμμές. Ξέρετε, γι' αυτό μας παίρνει τόσο καιρό να μορφωθούμε στο σχολείο. Επειδή τα μάτια μας πρέπει να σκανάρουν και να οργανώσουν ατελείωτα τυπογραφημένα χιλιόμετρα, και αυτό μας παίρνει 20 χρόνια ή και περισσότερα για να το καταφέρουμε. Αλλά η ζωή συμβαίνει.
Οι αλλαγές διαδέχονται η μία την άλλη ταχύτατα σε σχέση με αυτό το σκανάρισμα. Βλέπετε στον κόσμο τα πάντα συμβαίνουν συγχρόνως παντού. Εμείς εν τω μεταξύ με τα μικρά μυοπικά μυαλά μας προχωράμε ένα βήμα την κάθε φορά, γιατί μας βοηθά σημαντικά η ταχύτητα του υπολογιστή. Ακόμη όμως και ο υπολογιστής καταλαβαίνει τα πράγματα μέσω γραμμών, καθώς η μαγνητική ταινία διαπερνάται και σκανάρεται από τον υπολογιστή. Όλα προχωρούν σε μια μονή ευθεία. Υποθέτω ότι το πρόβλημά μας είναι ότι έχουμε αξιοθρήνητα, μονοδιάστατα μυαλά σε ένα άπειρο, πολυδιάστατο σύμπαν και ίσως πρέπει να φτάσουμε στο ανησυχητικό συμπέρασμα ότι το σύμπαν είναι εξυπνότερο από εμάς.